Θα δουλέψω με τον μπαμπά μου. Θα δουλέψω με τον μπαμπά μου. Έτσι είναι, γέ μου. Πρόκειται για πολύ σκληρή δουλειά. Η οικοδομή είναι σοβαρή δουλειά. Σήμερα θα μάθεις πολλά εδώ. Πάρα πολλά. Ωραία, μπαμπά. Θέλω να μάθω. Γέ μου, να θυμάσαι πάντα έρχεται πρώτη η ασφαλειά μας. Πρόσεξε, θα σου πω. Αυτό το σκληρό καπέλο είναι η προστασία σου. Και ο άντρας έχει πάντα μαζί του την προστασία του. Ορίστε λοιπόν, πώς αισθάνεσαι, πες μου. Εντάξει, μπαμπά. Αλήσιους! Έλα εδώ μέσα γρήγορα! Μην εδώ, γέ μου. Πρέπει να μιλήσω στο αφεντικό μου. Τι δουλειά έχει εδώ το παιδί σου? Τίποτα. Απλά ήθελα να του δείξω τι κάνει ο πατέρας του στη δουλειά. Πρόσεξε, μην μπλέξεις, αλλιώς θα ψάξεις αλλού να βρεις δουλειά. Τώρα φύγε από εδώ. Χιούι! Τι κάνεις εκεί, βάλτε αυτά πίσω, εκεί που τα βρήκες. Τώρα! Εντάξει, μπαμπάκα. Παρατρίχα. Χριστέ, ανόητε! Πού είχες στο μυαλό σου, βλάκα! Ανόητε! Βλάκα! Εγώ ξέρω... Σκάσε και βγες έξω! Τώρα να μου υποσχεθείς ότι θα είσαι φρόνιμο, παιδί. Εντάξει, μπαμπά. Θα είμαι φρόνιμος. Άκουσε τώρα. Θα σου μάθω την τέχνη να περπατάς στις ψηλές καλοσκές. Να θυμάσαι, μην κοιτάς ποτέ κάτω. Λοιπόν, τώρα σήκωσε τα χέρια σου στα πλάγια έτσι. Μετά βάζεις το ένα πόδι μπροστά από το άλλο. Α, έτσι. Όχι, Χιούι, κάνε πίσω. Όχι! Βλέπεις τι εννοούσα για το σκληρό καπέλο, γε μου. Χιούι, κοίτα τι σου έχω εδώ. Τώρα μπορείς να μαστορεύεις κι εσύ. Ίσως μια μέρα γίνεις επαγγελματίας κι εσύ όπως κι εγώ. Τι ωραία, τι ωραία.
έντονα. Με συγχωρείς, μπαμπάκα. Δεν πειράζει, γέ μου. Όλοι κάνουμε λάθη. Απλά θα πάω τώρα να πιω μια ασπιρίνη. Αχ, το κεφαλάκι μου. Εγώ θα τη δώσω, μπαμπάκα. Για δες, ένα για αριστερό καινούριο νόμισμα. Χιούι, θα έπρεπε να... Πόσο μου αρέσει η ζωή με το ξύλο, το μπετόν και το ατσάλι. Έτσι δοκιμάζεται ο τύπος του άντρα. Φαίνεται από τι είσαι φτιαγμένος. Πως κάνει το αίμα να τρέχει στις φλέβες σου. Είμαι περήφανος για τη δουλειά μου, Χιούι. Η μεγαλύτερη ελπίδα μου είναι ότι κάποια μέρα θα ακολουθήσεις και εσύ τα βήματά μου. Φύγε, πήρα, μην ενοχλείς τον μπαμπάκα μου. Αλοΐσιους, τι ευγενικό εκ μέρους σου που ήρθες να με δεις. Σιγά, τι είναι. Εγώ θα σας βοηθήσω, κύριε. Χιούι! Κοίτα, μπαμπάκα, βοηθάω. Βγάλτε με από εδώ μέσα! Τα κατάφερα καλά, μπαμπάκα, Τα κατάφερες πολύ καλά, γέ μου. Είμαι περήφανος για σένα. Ευτυχώς που φορούσαμε τα σκληρά καπέλα μας.